στο πρώτο επεισόδιο Real Evolution, την επανάσταση της αλήθειας. Κάθε επεισόδιο θα αφορά ένα μείζον κοινωνικό θέμα, το οποίο θα αναλύουμε από ιστορική, κοινωνικοπολιτική και επιστημονική σκοπιά. Θα επιχειρηματολογούμε επίσης για την άποψή μας. Εάν όμως ενδιαφέρεστε για αβάσιμες απόψεις, μαγκαζίνο και κουτσομπολιά, να πάτε στο Λιάκα και στη Μενεγάκη. Είμαι ο Ιορδάνης Ουσουλτζόγλου και σήμερα μαζί μας είναι ο Χαράλαμπος. Γεια σου, Χαράλαμπε. Γεια σου, Ιορδάνη. Είμαι ο Μαθιουδάκης Χαράλαμπος και είμαι ερευνητικός συμπεριφοριακός οικονομολόγος με ειδίκευση στα νευροοικονομικά από το Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ. Ουσουλτζόγλου, περίεργο ρε φίλε, τι φάση. Έτσι είναι. Το επίθετό μου ξεκινάει παλιά το 1880 στο κέντρο της Μικράς Ασίας, στην περιοχή της Καπαδοκίας. Εκεί γραφόταν που λέει στο επίθετό μου ακόμα και με τα ελληνικά γράμματα. Από τότε. Ενδιαφέρον, δηλαδή κρατάει χρόνια αυτή η κολόνια, φίλε. Ακριβώς. Και η ιδιότητά σου? Είμαι γεωπόνος, έχω τελειώσει τη γεωπονική σχολή στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης σε επίπεδο Integrated Master. Έχω ειδίκευση στη φυτική παραγωγή, την γενετική βελτίωση και το plant breeding. Οκ, τέλειο. Σήμερα, λοιπόν, Χαράλαμπε, θα συζητήσουμε για το virtual signaling, το οποίο ήταν ένα θέμα της επιλογής σου. Πώς σε όθησε να έρθεις σήμερα εδώ με αυτό το θέμα? Κοίτα, το virtual signaling σήμερα είναι και διάχυτο και διάτριτο στην κοινωνία μας. Και ειδικά για τα κοινωνικά ζητήματα που μιλάμε, στα οποία είναι πολύ σημαντικό να επιχειρηματολογούμε, έτσι, συμβαίνει συνέχεια και πρέπει ο κόσμος αρχικά να καταλαβαίνει τι είναι. Γιατί πολλοί κόσμος δεν ξέρει καν τι είναι το virtual signaling. Οπότε είναι πολύ σημαντικό σήμερα να δώσουμε έναν ορισμό, να δώσουμε κάποια σωστά παραδείγματα και να πούμε τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί, έτσι. Ακριβώς. Ας πάμε λοιπόν τώρα σε έναν ακριβή ορισμό για το virtual signaling. Τι ακριβώς είναι το virtual signaling? Virtual signaling ουσιαστικά είναι η πράξη να εκφράζεις δημόσια την άποψή σου, την εμπάθεια, τη χαρά ή τη λύπη σου για κάποιο συγκεκριμένο κοινωνικό ζήτημα με σκοπό την κοινωνική αποδοχή, ακόμα και τον θαυμασμό του κόσμου, αλλά χωρίς να κάνεις τίποτα για το συγκεκριμένο ζήτημα. Λοιπόν, ουσιαστικά με άλλα λόγια, επιδεικνύεις αρετή και ηθικολογία για προσωπικό όφελος παρά για να στηρίξεις το κοινωνικό ζήτημα στο οποίο αναφέρεσαι. Αυτό που λες το φαινόμενο τώρα, Χαράλαμπε, είναι κάτι καινούριο, είναι κάτι από το παρελθόν? Υπάρχει στην ιστορία κάποιο περιστατικό που μπορείς να δεις πως ναι, το virtual signaling συνέβη και τότε? Κοίτα, είναι ένα σύγχρονο σχετική ορολογία, η οποία, αν δεν κάνω λάθος, ήταν το 2015 η πρώτη φορά που προτάθηκε σαν όρος, αλλά στην πραγματικότητα χρησιμοποιείται τακτικά από την ανθρωπότητα ανά τους αιώνες. Ένα τεράστιο παράδειγμα είναι η Εκκλησία. Και θα σου πω κάποια παραδείγματα πάνω σε αυτό. Η Εκκλησία τι λέει? Αγαπάτε αλλήλους, ακόμα και αν έχουν διαφορετικές απόψεις από εσάς, συμπληρώνω εγώ, όπως αγαπάτε τον εαυτό σας. Τι έχουμε να πούμε όμως για τους αλλόθρησκους, για τους αλλοεθνείς, για την LGBTQ community τώρα πρόσφατα? Η Εκκλησία μας τι λέει γι' αυτό? Νομίζω όλοι ξέρουμε την απάντηση πάνω σε αυτό, έτσι, και την όλη υποκρισία που υπάρχει από πίσω. Επίσης, ο έχων δύο χιτώνες να δίνει τον έναν. Καλύτερα, παιδιά, έπρεπε να το πούμε, ο έχων δύο χιτώνες να δίνει τον ένα στην Εκκλησία. Με τα budget που έχουν μαζέψει οι εκκλησίες. Και είναι εύκολο να το δεις στην Καθολική Εκκλησία, έτσι, αλλά ακόμα και στην Ορθόδοξη Εκκλησία, τσεκάρετε το βατοπέδι. Δεν θα πω παραπάνω. Επίσης, ένα άλλο θέμα, γιατί πήγα πρόσφατα Ιορδάνη σε διακοπές στην Ισπανία και θέλω να μπω σε έναν ναό, ρε παιδί μου, σε έναν καθεδρικό ναό. Και μου λέει εισιτήριο 8 ευρώ. Όπα ρε μεγάλε, κάτσε λίγο, κάτσε να τα πάρουμε λίγο από την αρχή, έτσι. Γιατί μου λες ότι όλοι είμαστε ευπρόσδεκτοι στην Εκκλησία, έτσι. Βρε δεν πά να είσαι άνεργος, βρε δεν πά να είσαι φτωχός, βρε δεν πά να είσαι άστεγος, έτσι. Αυτοί οι άνθρωποι σε αυτήν την Εκκλησία πώς θα μπουνε? Θα κάτσουν να μαζεύουν και αντί να δώσουν φαγητό στα παιδιά τους, θα κάθονται να μαζεύουν για να μπουν στην Εκκλησία? Αυτό, ρε φίλε, είναι ο ορισμός της υποκρισίας για μένα. Έτσι. Πάμε, συνεχίζουμε. Έχω άπειρα παραδείγματα, παιδιά. Μπορώ να μιλάω όλη μέρα. Τα του Καίσαρη το Καίσαρη και τα του Θεού το Θεό. Ωραία. Ό,τι είναι. Ουσιαστικά διαχωρίζουμε πρώτα την πολιτική εξουσία και το πολιτικό καθεστώς από τη θρησκεία.
τότε γιατί οι Πάπες, όχι μόνο οι Πάπες, και οι Αρχιεπισκόποι, ακόμα και πριν από το σχίσμα του 1054, έχουν τόσο σημαντικό ρόλο στην ιστορία και επεμβαίνουν συνεχώς στα πολιτικά καθεστώτα, ότι είναι ουσιαστικά ερωτευμένοι με την εξουσία, έτσι, και παύουν να ασχολούνται μόνο με τη θρησκεία όπως είναι ο ρόλος τους. Ναι. Σωστά. Επίσης, αυτό που θα νομίζω θα προβάλλουν όλοι σαν επιχείρημα, το σεξ πριν από το γάμο, ότι είναι αμαρτία και οι πάστορες και οι καρδινάλοι στην καθολική πίστη, ρε παιδί μου, πρέπει να απέχουν από το σεξ. Αλλά μιλάμε, παιδιά, για τεράστια σκάνδαλα παιδεραστίας, τα οποία προέρχονται από την Εκκλησία. Και δεν μιλάω μόνο για την καθολική θρησκεία. Ακόμα και στην Ελλάδα έχουμε ακούσει πάμπολα παραδείγματα ιερέων, οι οποίοι εκμεταλλεύτηκαν μικρά παιδιά για τους δικούς τους άρεστους σκοπούς. Έτσι. Ναι. Και ο Χριστός φάνηκε κάποια στιγμή να το έχει προβλέψει αυτό. Το πρόβλεψε, ναι. Καθώς στην Καινή Διαθήκη αναφέρει μια ιστορία με τον Τελώνη και τον Φαρισαίο. Ο Φαρισαίος ανήκε σε μια πολύ ξεχωριστή φυλή του Ισραήλ που όλοι τη θαυμάζανε. Ο Τελώνης όμως ήταν ένας άνθρωπος που ήταν υποχρεωμένος να συλλέγει φόρους και πήγαν και οι δύο στο ναό. Ο Τελώνης ένιωθε άσχημα για αυτό που έκανε και ζητούσε συγχώρεση και πήγε με ταπείνωση να ζητήσει συγγνώμη για όλο αυτό. Παρ' όλα αυτά, ο Τελώνης ήταν εκεί, μαζεμένος στη γωνία. Ο Φαρισαίος όμως μπήκε μέσα στο ναό με μεγάλη αυτοπεποίθηση, με την αίσθηση ότι ήθελε να ταπεινώσει περισσότερο τους ανθρώπους που ήθελε να ταπεινώσει και όλα αυτά. Και βλέπουμε πως είπε να είστε σαν τον Τελώνη. Όταν κάνετε κάτι λάθος, να το αναγνωρίζετε και να ζητάτε συγγνώμη με ταπείνωση. Και όχι σαν τον Φαρισαίο, ο οποίος εν τέλει μπορεί να μην έκανε και κάτι καλό. Παρ' όλα αυτά ήθελε να ταπεινώσει τον Τελώνη, ο οποίος ζητούσε συγγνώμη. Ναι, και να είσαι πρόθυμος πρακτικά να μετανοείς για τις πράξεις σου, έτσι. Και όχι μόνο στην προσοχή και στη θεωρία και το πώς να δείχνεις ότι είσαι καλύτερος από τους άλλους, αλλά εσύ τι κάνεις πραγματικά. Για να σώσεις την ψυχή σου στην συγκεκριμένη περίσταση. Ακριβώς. Έτσι. Τώρα για το σήμερα, πιστεύεις ότι υπάρχει παντού το virtual signaling? Είναι διάχυτο, είναι κάπου περιορισμένο, το βλέπουμε κάπου μόνο, είναι παντού? Τι έχεις να μας πεις γι' αυτό? Κοίταξε, υπάρχουν τρεις διαφορετικές συνιστώσεις στην κοινωνία, οι οποίοι ουσιαστικά συνθέτουν ολοκληρωτικά το virtual signaling. Από τη μία είναι η ατομική μας ευθύνη, η ευθύνη όλων μας, το οποίο πλέον με τα social media το έχουμε πάει σε άλλο level, έτσι, και θα δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα αργότερα, αλλά από την άλλη είναι η ευθύνη των πολιτικών, αλλά και των πολυεθνικών. Πάμε στο πρώτο παράδειγμα, το οποίο αφορά την προσωπική μας ευθύνη σχετικά με το virtue signaling. Δεν θα σε πάω πολύ πίσω. Θα σε πάω στο σεισμό στην Τουρκία και τη Συρία το Φεβρουάριο του 2023. Έτσι. Ναι. Καταρχάς, στα media τα ελληνικά, τη Συρία τη βγάζουμε εκτός για κάποιο λόγο. Έτσι. Θα σας βάλω εσείς να ρωτηθείτε γιατί συμβαίνει αυτό, άραγε. Μιλάμε για ένα σεισμό, ένα καταστροφικό σεισμό, στο οποίο είχαμε πάνω από 2 εκατομμύρια άστεγους Ιορδάνη και παραπάνω από 50.000 νεκρούς. Και έχουμε τους διάσημους ανά τον κόσμο, οι οποίοι είναι σε φάση I'm sending my thoughts and prayers. Θα σου έλεγα που να τα βάλεις αυτά. Έτσι. Θα σου έλεγα πολύ καλά που να τα βάλεις αυτά, αλλά είμαστε μια σοβαρή εκπομπή, Ιορδάνη. Ακριβώς. Θα μείνουμε, θα βάλω τους ανθρώπους που μείναν χωρίς σπίτια να μένουν στις προσευχές. Στα σχολεία. Να μένουν στα σχολεία, να μένουν στις προσευχές. Και τόσο πολύ που τους σκέφτεσαι, θα γίνουν ρούχα και θα γίνουν φαγητά για όλους αυτούς τους ανθρώπους. Με αυτή τη λογική. Ακριβώς. Και έχουμε και το τέλειο παράδειγμα που έψαξα για την Ελλάδα. Ξέρεις, Ιορδάνη, όλοι οι διάσημοι μαζεύτηκαν στην Ελλάδα και λέει θα κάνουμε έναν έρανο για τους σεισμόπληκτους ουσιαστικά. Και βγαίνει η Μιμή Ντενίση, η οποία ουσιαστικά είπε δημόσια ότι την ταινία «Σμύρνη μου αγαπημένη», by the way, κανένα θέμα δεν έχουμε την ταινία, πολύ όμορφη ταινία, έτσι, πολύ καλή, σας προτείνω παιδιά να τη δείτε. Αλλά Μιμή μου Ντενίση, λοιπόν, εσύ ίδια λες ότι η ταινία θα προβληθεί σε κεντρικό κινηματογράφο της Αθήνας για 1-2 μέρες. Ακριβώς. Και τα έσοδα αυτής της ταινίας θα πάνε για τους σεισμόπληκτους. Και λέω, ωραία, καλά ακούγεται αυτό. Για να κάνουμε μια μικρή έρευνα, βρε αδερφέ, και να μην τα δεχόμαστε όλα όπως μας τα πασάρουν.
Λοιπόν, η Σμύρνη μου αγαπημένη προβλήθηκε πρώτη φορά η Ιορδάνη Δεκέμβριο του 2021. Από τότε έχουν περάσει 2 χρόνια, έχει 1,5 χρόνος. Έχει βγει πλέον η ταινία από τους κινηματογράφους, ό,τι φράγκα ήταν να βγάλει τα έβγαλε και μετά τα δικαιώματα για την αξιοποίηση της ταινίας τα πήρε το Αντένα και το Αντένα Plus. Οπότε παιδιά, ό,τι λεφτά ήταν να βγάλουμε από αυτήν την ταινία, το βγάλαμε. Και σου λέει τώρα μην ταινίσει. Θα την ξαναβάλω την ταινιούλα, θα ανεβεί η κοινωνική μου εικόνα εκεί πέρα, θα νομίζουν ότι όλοι πόσο καλή είναι αυτή μην ταινίσει ρε παιδί μου. Πόσο φιλές πλάχνη είναι αυτή μην ταινίσει βρε αδερφέ, έτσι. Και θα ξαναδούν και την ταινία μου. Τζάμπα. Γιατί τώρα, αν την έβαζε να πληρώσει τον κανονικό εισιτήριο, κανείς δεν τα πήγαινε, ρε μαλάκα. Για ποιο λόγο, αφού μπορώ να τη δώσω στο Αντένα Plus ή μπορώ να τη βρω πειρατικά, ξέρω εγώ. Για ποιο λόγο να πάω να δω ξανά το Σμύρνη μου αγαπημένη που έπαιζε πριν από 2 χρόνια στους κινηματογράφους, έτσι. Ναι. Και λέει η Μιμή Ντενίση που λες, δεν έκανα τίποτα. Έκανα μόνο το καθήκον μου. Ναι, Μιμή μου, δεν έκανες τίποτα. Ακριβώς έτσι είναι. Τρελαίνομαι, ρε φίλε, πραγματικά τρελαίνομαι. Γιατί τώρα, επίσης θέλω να πάω στο άλλο μου παράδειγμα για τις πολυεθνικές. Είμαι συμπεριφερειακός οικονομολόγος, παιδιά. Νομίζω είμαι πλέον κατάλληλος να απαντήσω αυτήν την ερώτηση περί πολυεθνικών και το virtue signaling. Ουσιαστικά πρόκειται περί εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Λοιπόν, ουσιαστικά το κράτος υποχρεώνει έμεσα ή άμεσα, ανάλογα με το πολιτικό καθεστώς, τις εκάστοτε πολυεθνικές, οι οποίες κερδοσκοπούν από τον κόσμο, έτσι, να δώσουν κάτι πίσω στην κοινωνία. Και σου λένε οι πολυεθνικές, από τη στιγμή ρε φίλε, που εγώ είμαι υποχρεωμένος να το κάνω, γιατί να μην το κάνω έτσι, ώστε να προάγω λίγο το brand μου, έτσι. Ναι. Γιατί να μην φτιάξω την εικόνα μου, έτσι. Γιατί να μην έχω κάτι όμορφο να δείξω προς τα έξω, γιατί να μην έχω μια ωραία εικόνα. Γιατί εσύ π.χ. ας πούμε, θα αγόραζες από μια πολυεθνική η οποία έχει κακή φήμη, από ένα κατάστημα το οποίο έχει κακή φήμη. Σίγουρα όχι. Ρε φίλε, δεν θα αγόραζες. Έτσι. Όχι, και τρανό παράδειγμα, παιδιά, αποτελεί η Balenciaga, η οποία ήταν πολύ cool, έχουμε t-shirts 500 ευρώ, όλοι ήθελαν να φοράνε Balenciaga, έτσι. Και μόλις έβγαλε καμπάνια η οποία φαινομενικά, εγώ δεν το υποστηρίζω αυτό, αλλά είναι τι υποστηρίζει η κοινωνία, αυτό πιστεύω εγώ. Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το μάθει ο κόσμος. Ότι πρόκειται περί καμπάνια η οποία προωθεί την παιδεραστία και σαδομαδοχισμούς με παιδιά. Τότε έφαγε cancel η Balenciaga. Έτσι. Αλλά υπάρχουν κάποια brand τα οποία το κάνουν πάρα πολύ καλά αυτό. Φτιάχνουν την εικόνα τους. Έτσι. Παράδειγμα, τέλειο. Για πες μας ρε Disney, τι γίνεται, για πες μας. Προσπαθώ να κάνω στεφανοχείο τώρα, έτσι. Για πες μας ρε Disney που είσαι πολύ woke, για μίλησέ μας γι' αυτό. Για μίλησέ μας, τις woke αντιλήψεις σου τις δείχνεις στην Κίνα που έχουν διαφορετικό καθεστώς. Τον Black Panther του βάζει μια μάσκα για να μην φαίνεται ότι είναι μαύρος. Το Star Wars, εκεί πέρα που έχεις μαύρο πρωταγωνιστή, τον βάζεις να φαίνεται πίσω-πίσω για να μην δουν πόσο μαύρος είναι. Για πες μας ρε Disney για τους εργαζόμενους στη Disneyland. 1 στους 10 φίλε έχει υπάρξει άστεγος, εργαζόμενος στη Disneyland. 1 στους 10 έχει υπάρξει άστεγος τα τελευταία 3 χρόνια. Επίσης, ο πραγματικός τους μισθός τα τελευταία 10 χρόνια μειώνεται συνεχώς. Για τον κόσμο. Πραγματικός μισθός είναι ουσιαστικά όταν ο μισθός σου έρχεται να ανταποκριθεί στις ανόδους του πληθωρισμού, ρε παιδί μου. Οπότε, όσο ανεβαίνει ο πληθωρισμός, πρέπει να ανεβαίνει και θεωρητικά ο μισθός σου. Ακριβώς. Τα τελευταία 10 χρόνια πέφτει η Ιορδάνη. Έτσι. Ακριβώς, ναι, καταλαβαίνω. Να μιλήσουμε για το LGBTQ και για τη διαφορετικότητα. Unilever, η οποία έχει το DAV και το Axe. Παίρνουμε ένα πολύ ωραίο καινούριο κομμάτι της αγοράς. Από τη στιγμή που αυτές οι αντιλήψεις πλέον είναι αποδεκτές, γιατί πλέον η Ιορδανία επίσης σήμερα ημέρα υποστηρίζουν LGBTQ. Ο κόσμος είναι, ναι φίλε, μια χαρά ξέρω εγώ. Κάποιοι φαν. Όχι, υπάρχουν η πλειονότητα πλέον. Και εγώ μαζί φίλε, και εγώ μαζί τους είμαι. Αλλά και εταιρείες το βλέπουν όλο αυτό και λέει γιατί να μην πάρω αυτό το μεγάλο κομμάτι της αγοράς, γιατί να μην αρπάξω αυτή την ευκαιρία που μου δημιουργείται έτσι. Ναι. Και γι' αυτό μετά παίζει το Axe που προβάλλει τη διαφορετικότητα και το LGBTQ, το Axe που ήταν masculine, ξέρω εγώ,
Ή το Dove, ότι ξαφνικά θέλουμε τη διαφορετικότητα της κάθε γυναίκας και με τις ραγάδες της είναι όμορφη και δεν ξέρω κι εγώ τι. Ναι, πολύ ωραία μας τα λες Dove. Δεν μας είπε ότι αυτό αποτελεί το 90% του γυναικείου πληθυσμού και είναι μια ευκαιρία να τα αρπάξουμε και από εκεί. Έτσι. Ναι, ακριβώς. Dove, για πες μας γι' αυτό. Σου έχω πει πολύ ωραίο παράδειγμα, η Audi. Για πες μας ρε Audi, εσύ δεν μίλησες για το pay gap μεταξύ ανδρών και γυναικών. Δημόσια. Εσύ δεν έκανες ολόκληρη καμπάνια. Αλλά εσείς δεν είστε οι ίδιοι οι οποίοι έχετε κάτω από 8% γυναίκες manager. Εσείς δεν είστε αυτοί που κατά μέσο όρο δίνετε 7% λιγότερα στις γυναίκες εργαζόμενες. Για μίλησέ μας ρε Audi, για πες μας. Και υπάρχουν και άλλα παράδειγμα, έτσι. Nike. Nike, μίλησέ μας Nike. Καταλαβαίνω, ναι. Φίλε, η κατάσταση είναι πραγματικά τραγική. Είναι τραγική εκεί έξω. Και βλέπουμε πόσο αρνητικό αντίκτυπο μπορεί να έχει όλο αυτό το virtue signaling, έτσι. Υπάρχει, πιστεύεις, και τώρα κάτι που να συμβαίνει με τις πολιτείες πιο ανατολικά, σε ανατολικές χώρες. Okay. Υπάρχουν συμβάντα που να συμβαίνουν εκεί, γιατί όλα αυτά τα παραδείγματα είναι δυτικά. Ναι. Υπάρχει κάτι αντίστοιχο που να έρχεται από την Ανατολή, αντίστοιχα, μπορείς να μας δώσεις ένα παράδειγμα. Λοιπόν, παιδιά, το virtue signaling είναι παντού. Ανεξάρτητα εθνικότητας, θρησκείας, ιδεολογικών αντιλήψεων, το virtue signaling, ειδικά τη σήμερον ημέρα, είναι παντού. Ναι. Και θα σου φέρω το παράδειγμα στο Ιράν, φίλε. Ναι. Πρόκειται για την κοπέλα Μαχσά Αμίνη, probably το λέω λάθος παιδιά, η οποία ξυλοκοπήθηκε μέχρι θανάτους από Ιρανούς αστυνομικούς επειδή δεν φορούσε σωστά τη χιτζάπ της. Ναι. Και ξέσπασαν διαμαρτυρίες, αλλά τα media για κάποιο λόγο το παραβλέπουν αυτό. Όχι μόνο διαμαρτυρίες γυναικών, διαμαρτυρίες και αντρών, οι οποίοι έχασαν τη ζωή τους, φίλε. Πάρα πολλά παιδιά. Θα υπάρχει link κάτω στην περιγραφή να τσεκάρετε ότι όλα αυτά που λέμε δεν είναι μαλακίες. Πολλοί άντρες χάσαν τη ζωή τους. Και από την άλλη πλευρά έχουμε το virtue signal του δυτικού κόσμου. Βγαίνει η κάθε πικραμένη και λέει πόσο πιστεύει στον αγώνα των γυναικών στο Ιράν και κόβουν τα μαλλιά τους. Και θα σου πω true story γι' αυτό. Εγώ εκείνη την περίοδο, παιδιά, ήμουνα στην Ολλανδία. Ναι. Και έρχεται μια φίλη μου από τη σχολή και μου λέει: είδες πόσο γενναίες είναι οι γυναίκες σήμερα. Και λέω: τι εννοείς, ρε παιδί μου. Και ξέρουμε για το θέμα στο Ιράν, έτσι. Και μου δείχνει βίντεο στο οποίο είναι μια τύπισσα στο TikTok και κόβει, φίλε, δεν σου κάνω πλάκα, 2 τούβες από τα μαλλιά της. Ναι, καταλαβαίνω, ναι. Και λέω, μαλάκα, αλήθεια τώρα. Ναι. Αλήθεια τώρα. Έκοψε 2 τούβες από τα μαλλιά της. Αυτό πώς συνεισφέρει στο σκοπό, ρε φίλε. Πώς συνεισφέρει στο σκοπό πέρα από το να δείξεις πόσο γαμάτι είσαι, πόσο ενάρετη είσαι και να αυξήσεις τους followers σου. Πώς συνεισφέρει, παιδιά, εγώ δεν ξέρω πραγματικά. Σας παρακαλώ, πείτε μου. Δεν μπορώ να καταλάβω, Ιορδάνη, πώς συνεισφέρει. Θα σου δώσω μια βοήθεια. Μήπως η κίνηση αυτή μπορεί να προκαλέσει ένα domino effect υποστήριξης ανθρώπων. Οπότε, καθώς εγώ υποστηρίζω έναν άνθρωπο στο ίντερνετ, μπορεί να υποστηριχθεί από κάποιον άλλον και από κάποιον άλλον και μπορεί κάποιος τελικά να κάνει κάτι. Ωραία. Τέλειο. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ναι, είναι ένα domino effect. Αλλά είναι ένα domino effect ενός φαύλου κύκλου. Πέφτουν τα ίδια ντόμινο ξανά και ξανά και ξανά και κανείς δεν παίρνει τη συνειδητή απόφαση να αλλάξουμε πορεία, ρε φίλε, και να κάνουμε κάτι πραγματικά αυτό. Γιατί ποια είναι η ειδοποιώς διαφορά σε αυτές τις καταστάσεις? Ότι πρέπει να υπάρχει κόστος. Λοιπόν, θα σου πω για ένα άλλο παράδειγμα της Χαντίς Νατζάφη. Πάλι το λέω λάθος. Της Χαντίς Νατζάφη, η οποία και αυτή έκανε βίντεο στο YouTube που πετούσε την μπούργα, έκοβε τα μαλλιά της. Έτσι. Ναι. Αυτή η κοπέλα ξέρει ότι αυτό το βίντεο, άμα προβληθεί σε ανθρώπους οι οποίοι δεν πρέπει να το δούνε, τι θα κάνει? Θα χάσει τη ζωή της. Ρισκάρει τη ζωή της για αυτά που πιστεύει. Ακούτε, δυτικοί? Ρισκάρει τη ζωή της για αυτά που πιστεύει. Εσύ, αγάπη μου, όταν κόβεις τα μαλλιά σου, ποιος είναι ο κίνδυνος? Να χάσεις το ακριβό σου κούρεμα που σου κόστησε 50 ευρώ από τον κομμωτή σου. Ποιο είναι το κόστος που λαμβάνεις εσύ αυτή τη στιγμή με αυτό που κάνεις? Αυτή η γυναίκα ήταν 20 χρονών παιδάκι και έκανε πολλά περισσότερα από όσα έχουν κάνει όλες τις δυτικές γυναίκες του κόσμου μαζί.
Δεν θέλω να μιλάω για όλους, αλλά νομίζω καταλαβαίνουμε το big point σε όλο αυτό που θέλω να πω. Ότι πρέπει να είσαι πρόθυμος να ρισκάρεις και να χάσεις κάτι. Και είναι βέβαια σημαντικό και άμα ουσιαστικά βοηθάς το σκοπό, στο αποτέλεσμα. Ότι άμα αλλάξει όλο αυτό. Αλλιώς δεν υπάρχει κανένα νόημα, ρε φίλε. Και νομίζω και αντίστοιχα παραδείγματα μπορούμε να βρούμε και στην Ελλάδα. Ακριβώς. Πριν λίγο καιρό στην Ελλάδα, συγκεκριμένα 28 Φεβρουαρίου 2023, έγινε ένα τρομερό δυστύχημα. Συγκρούστηκαν δύο τρένα με το Πιαία. Ένα ήταν εμπορικό και ένα ήταν επιβατικό. Αποτέλεσμα ήταν 57 νεκροί. Τι συμβαίνει τώρα? Αυτό συνέβη λίγο καιρό πριν αναγγελθούν οι εκλογές στην Ελλάδα. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα, το συμβάν, να αναβληθούν οι εκλογές. Και όλο αυτό πήγε πιο μετά. Γιατί όμως? Ήταν έτσι γιατί ήθελε η κυβέρνηση να βελτιώσει την εικόνα της πριν πάει στις εκλογές. Αλλά έχει ένα τρελό domino effect. Καθώς οι εκλογές στην Ελλάδα θα γινόταν διπλές βάσει νόμου, αναγκαστικά, οι δεύτερες εκλογές, που ήταν οι καθοριστικές για την Ελλάδα εκλογές, πήγαν το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι όμως, οι νέοι άνθρωποι, οι οποίοι είχαν φίλους μέσα στο τρένο, είχαν σχέσεις μέσα στο τρένο ή μπορεί να ήταν οι ίδιοι μέσα στο τρένο, ήταν οι άνθρωποι που συνδέθηκαν περισσότερο με αυτό το γεγονός στην Ελλάδα. Αυτοί οι άνθρωποι όμως το καλοκαίρι θα απουσιάζουν από τη χώρα. Θα είναι βασικά μακριά από τον τόπο από τον οποίο ψηφίζουν. Θα είναι σε ένα νησί και θα κουβαλάνε ποτά και φαγητά για ανθρώπους που έρχονται στην Ελλάδα ως τουρίστες. Και είναι καλό αυτό. Αλλά δεν θα μπορέσουν μάλλον να ψηφίσουν. Επίσης, να σου πω και το άλλο πάνω σε αυτό που λες. Τέλη Ιουνίου, αρχές Ιουλίου, που θα γίνει ο δεύτερος γύρος, τελειώνουν ουσιαστικά τα σχολεία. Η τρίτη λυκείου φεύγει. Όλοι θα πάνε διακοπές. Αυτό είναι. Πες μου εσύ, Ελληναρά, εσύ. Τέλη Ιουνίου, αρχές Ιουλίου, θα αφήσεις το καφεδάκι στην Ήο για να πας να ψηφίσεις και ίσως να αλλάξεις το πρόγραμμά σου. Ναι, ίσως να αλλάξεις και την κοινωνία. Έτσι. Ίσως να αλλάξεις το πολιτικό σκηνικό αυτού του τόπου. Ακριβώς. Και αυτό δεν είναι μόνο των ανθρώπων, θα σου πω εγώ. Γιατί και οι πολιτικοί θέλουν να παίρνουν μια αντίστοιχη στάση. Ναι. Δεν φταίμε εμείς, λέει. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά δεν φταίμε εμείς. Φταίει ο σταθμάρχης ή φταίει κάτι τυχαίο. Και όλα αυτά και λες τώρα τι γίνεται. Έρχεται ένας πολιτικός να σου πει συγγνώμη για κάτι που δεν φταίω. Από τη στιγμή που δεν αναλαμβάνεις την ευθύνη, γιατί ζητάς συγγνώμη, ρε φίλε. Θέλει να ωρεοποιήσει τη θέση του, χωρίς όμως να αναλάβει το κακό κομμάτι. Αυτό είναι, νομίζω, θα το λέγα κάπως, ότι τα θέλεις όλα δικά σου, ας πούμε. Ναι, και την πίτα ολόκληρη και το σκυλό χορτάτο. Ναι. Ότι εγώ είμαι καλός και ζητάω συγγνώμη, αλλά δεν φταίω κιόλας. Κοίτα, ωραίος τείχος στο Facebook, ας πούμε, να πεις. Ναι. Συγγνώμη για όλο αυτό, αλλά δεν φταίω. Είναι πολύ ωραίο πράγμα, νομίζω. Και την ίδια στιγμή, ενώ προσπαθούν να αποσιωπήσουν το γεγονός, μιλάμε για εξαιρετικά βολικά ατυχήματα. Έτσι. Ακριβώς. Δύο υψηλά ιστάμενοι της Hellenic Train έχασαν τη ζωή τους. Πολύ λίγο μετά το ατύχημα αυτό, το τρομερό δυστύχημα. Οπότε, ενώ προβάλλουμε όλο αυτό το virtue signaling και το πόσο καλοί και ενάρεστοι είμαστε, ζητάμε συγγνώμη, Ιορδάνη. Μιλάμε για ανθρωποθυσίες. Έτσι. Αυτό. Μιλάμε ότι τώρα είπαν ότι ήταν ευκαιρία τώρα που αυτοί οι άνθρωποι χάθηκαν να κάνουμε κάτι για να μην ξαναγίνει. Και είναι αλήθεια τώρα αυτό μια στάση ανθρώπου? Το 2023, ρε φίλε. Είναι αλήθεια στάση ανθρώπου αυτό. Ταινία της Disney είμαστε, ρε μαλάκες. Αλήθεια τώρα. Και να ζητάς συγγνώμη για κάτι τέτοιο. Δηλαδή λέει κάτσε λίγο να χάθει ένας άνθρωπος ακόμα για να φτιάξουμε και το πεζοδρόμιο, αλλά όχι ακόμα. Ναι. Είναι απίστευτες οι τοποθετήσεις των ανθρώπων αυτές. Και πραγματικά και λένε συγγνώμη και μετά κολλάνε αυτό. Είναι τρομερό το πώς τα συνδέουν αυτά τα πράγματα. Έχεις να μας πεις όμως και ένα πιο ακραίο παράδειγμα, ίσως στην Ελλάδα, που να το ζήσαμε πιο έντονα ίσως και όχι τόσο πραγματικά ότι ήρθε κοντά μας, πιο ανθρώπινο ίσως θα σου έλεγα. Έχεις να μας πεις ένα τέτοιο παράδειγμα? Νομίζω στην Ελλάδα έτσι, το καλό, το παλιό, το ορθόδοξο virtue signaling συνέβη γύρω στο 2015, παιδιά, το οποίο ήταν η προσφυγική κρίση. Κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου στη Συρία, ο οποίος άρχισε το 2014, είχε ως αποτέλεσμα να έρθουν τεράστιες προσφυγικές ροές, άνω του 1 εκατομμυρίου μέσα σε μια χρονιά, οι οποίοι ζητούσαν να περάσουν αρχικά στην Τουρκία, στη συνέχεια στην Ελλάδα και να βγουν προς την Ευρώπη, η Ιορδάνη. Προφανώς εγκυμονούσε πολλές κινδύνους όλο αυτό, έτσι. Και το σημαντικότερο ήταν να περάσεις με ένα παλιοκάραβο, το οποίο το είχε ένας smuggler, έτσι, και να δώσεις όλες τις οικονομίες για να μπορέσεις να περάσεις απέναντι. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα πολλοί άνθρωποι να χάσουν τη ζωή τους σε ακτές της Μεσογείου.
είχε αποτέλεσμα, εφόσον φτάνανε, να μην είχαν καν παπούτσια και ένα πιάτο φαγητό. Να χρειάζονται να περπατάνε χιλιόμετρα για να φτάσουν τα σύνορα της χώρας στη βόρεια πλευρά τους. Έτσι. Αλλά, ενώ το βλέπαμε αυτό, ενώ ξέραμε ότι συμβαίνει εκεί έξω, όλοι στα social media δίναμε την υποστήριξή μας για τους πρόσφυγες. Πόσο σημαντικό και πόσο υποστηρίζουμε αυτούς τους ανθρώπους που η ζωή τους τα έφερε τόσο άσχημα. Και είμαι σε φάση, ρε φίλε, αφού τόσο πολύ νοιάζεσαι για αυτούς τους πρόσφυγες, βγες έξω από την πόρτα σου, οι πιθανότητες είναι ότι 50 χιλιόμετρα max, 50 χιλιόμετρα max μακριά σου, θα μπορείς να βρεις έναν τρόπο με τον οποίο θα βοηθήσεις, έστω και ελάχιστα, ρε φίλε. Έστω και λίγο, εσύ μπορείς να συνεισφέρεις σε αυτή την παγκόσμια humanistic ανθρώπινη καταστροφή. Γιατί περί ολικής καταστροφής πρόκειται, έτσι. Και για απαξίωση του ανθρώπινου γένους ουσιαστικά. Αλλά εμείς καθόμασταν και ανταλλάσσαμε ωραία post στο Facebook. Αλλά δεν είναι λίγο υποκριτικό όλο αυτό? Να μου λες το πόσο εύκολο είναι να κάνεις κάτι, ότι μπορείς να συμμετέχεις κι εσύ σε κάτι καλύτερο, σε έναν αγώνα, αλλά να είναι κάτι τόσο κοντά μας και να μην μου έχεις πει τίποτα για κάτι που να έχεις κάνει εσύ. Δηλαδή, μήπως εν τέλει, μήπως κάνεις και εσύ virtue signaling εσύ, μήπως μας κορυδεύεις? Οκ, Ιορδάνη, το πήγες εκεί. Μ' αρέσει, Ιορδάνη. Κάτσε κάτω. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Κάτσε κάτω. Είμαι εδώ, δεν κάθομαι. Ωραία. Ξανακάθισε. Ξανακάθισε. Γιατί νομίζω κάποια πράγματα τα έχασε στο βιογραφικό μου σημείωμα όταν συναντηθήκαμε την πρώτη φορά. Λοιπόν, το προσφυγικό για μένα. Το προσφυγικό για μένα, φίλε. Πραγματικά είναι τεράστια ιστορία. Δεν ξέρω από πού να πρωταρχίσω. Αλλά θα αρχίσω από το πιο βασικό. Πώς βίωσα πρώτη φορά εγώ τον πόνο του προσφυγικού. Όπως ο περισσότερος κόσμος νομίζω, στην τηλεόραση. Έτσι. Είδα ένα 4χρονο αγόρι, τον Αιλάν, να κοίταται νεκρός στις ακτές της Μεσογείου σαν ήταν ένα απλό άψυχο αντικείμενο. Ο περισσότερος κόσμος, φαντάζομαι, ήταν σε φάση «Ωχ, πόσο λυπάμαι». Anyway, πάμε παρακάτω. Εμένα, ρε φίλε, αυτή η συγκεκριμένη εικόνα με συγκλώνησε. Δούλευα εκείνη την περίοδο σε παιδική κατασκήνωση και είχα πολύ στενή επαφή και σχέση με τα παιδιά. Δηλαδή πιστεύω ότι ένα από τα άρρητα ταλέντα μου είναι ότι μπορώ να τα καταλαβαίνω και να με καταλαβαίνουν. Ήμουνα πολύ κοντά και πραγματικά αγαπούσα αυτό που έκανα. Και ήμουν σε φάση, ρε φίλε, ότι αν ήταν ένα από τα παιδιά μου το οποίο κινδύνευε να χάσει τη ζωή του, θα έκανα κάτι γι' αυτό. Πολύ βαρύ φορτίο. Είναι βαρύ φορτίο, ρε φίλε, αλλά από την άλλη, τι είναι, τουλάχιστον για μένα. Ναι. Η άλλη πλευρά τι λέει, ότι εμένα μου λέει ότι είσαι υποκριτής. Ναι. Έτσι. Εμένα αυτό μου λέει, ότι υπάρχουν παιδιά τα οποία χρειάζονται τη βοήθειά σου από τη στιγμή που θα το έκανες για τα Ελληνόπουλα. Και μπορείς να κάνεις κάτι. Και μπορείς να κάνεις κάτι ακριβώς, πρέπει να κάνεις, ρε φίλε, ό,τι μπορείς. Και αυτό που έκανα ουσιαστικά είναι ότι κάλεσα μια ακτιβίστρια της περιοχής και της είπα ότι θέλω να βοηθήσω με όποιον τρόπο καθίσταται δυνατό. Και μου λέει: δεν μπορώ να κάνω κάτι να σε βοηθήσω, γιατί ουσιαστικά πηγαίνουμε μόνο τα βράδια στην Ινδομένη, στα ελληνοσκοπιανά σύνορα, και εκεί πέρα προσφέρουμε βοήθεια σε φαγητό, ρούχα και στέγαση, σε σκηνές ουσιαστικά. Ναι. Αλλά μου λέει: ρε φίλε, ότι είναι επικίνδυνο, γιατί ουσιαστικά τα βράδια δεν υπάρχει υποστήριξη από μη κυβερνητικές οργανώσεις και 10.000 άνθρωποι στηρίζονται για τις βασικές τους ανάγκες σε 40 εθελοντές. Γίνεται, ρε φίλε, το έλα να δεις, έτσι. Και η μάνα μου πρώτη από όλους, ρε παιδί μου, ήταν σε φάση άμα περάσεις αυτή την πόρτα, ξέρω εγώ, μην την επιστρέψεις πίσω. Έκλαιγε, η Ιορδάνη έκλαιγε. Αλλά ενώ έκλαιγε, ταυτόχρονα έβαζε μέσα πράγματα και ρούχα για να πάω στους πρόσφυγες. Αυτό είναι το όλο ζήτημα, ρε φίλε, γιατί ουσιαστικά όταν πηγαίνεις και βιώνεις τέτοιες καταστάσεις, αλλάζει και η ζωή σου. Έτσι. Δηλαδή, έμαθα το τι σημαίνει ανθρωπιά σε αυτές τις καταστάσεις. Με ορίμασαν και υπάρχουν ανθρώποι, πράγματα και καταστάσεις τα οποία με έχουν στιγματίσει μέχρι σήμερα. Με έχουν κάνει καλύτερο άνθρωπο. Ουσιαστικά προσπαθώ να ζω τη ζωή μου όπως αυτοί οι άνθρωποι θα με ήθελαν να τη ζήσω ουσιαστικά. Αυτό το κάναμε περίπου για
6 μήνες. Πηγαίναμε 2-3 φορές την εβδομάδα τουλάχιστον επί 6 μήνες. Και κάποια στιγμή ήρθε το καλοκαίρι. Επέστρεψα λοιπόν πίσω στην καλοκαιρινή κατασκήνωση, παιδί μου. Όλα καλά, όλα ωραία. Και γυρίζω το Σεπτέμβριο και βλέπω πάλι εφημερίδες και τηλεόραση. Ναι. Γονείς του Δημοτικού Σχολείου Αρεοκάστρο, την χάνει να μένει στο Αρεοκάστρο, κλείνουν την πόρτα του σχολείου στα προσφυγόπουλα. Και είμαι σε φάση, ρε φίλε, πραγματικά, αλήθεια τώρα. Το φαγητό, νερό, έτσι, μια στέγη να μένεις και η εκπαίδευση. Το σχολείο, ναι. Το σχολείο. Ναι, ρε φίλε. Είναι προσβάσιμο σε όλους. Δεν με νοιάζει ποιος είσαι και από πού προέρχεσαι. Δεν έχει καμία σημασία. Αυτά τα πράγματα είναι που επιβιώνουμε και που μας κάνουν ανθρώπους. Ναι, ο πολιτισμός μας. Ο πολιτισμός. Ακριβώς. Είναι πέρα από ανθρώπινα δικαιώματα, είναι και δείγμα του πολιτισμού μας. Έτσι. Πόσο μάλλον που είμαστε τόσο περήφανοι για το δυτικό πολιτισμό εμείς, έτσι. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για την εικόνα μας. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για την εικόνα, ακριβώς. Για την εικόνα Ιορδάνη του δυτικού πολιτισμού. Μπορούμε να έχουμε ένα πολύ ωραίο τοίχο στο Ιντερνετ, αλλά ένα άδειο σχολείο από προσφυγόπουλα, ας πούμε. Αυτό θέλω να πιστεύω. Ναι, ρε φίλε. Και θέλω να σου πω τώρα ποια είναι η ειδοποιώς διαφορά. Δηλαδή, πώς μπορεί κάποιος να ξεφύγει από αυτό. Γιατί πιστεύω ότι πολύ εύκολα να πέσει σε αυτό το τρυπάκι, να παρουσιάσει τον εαυτό σου ως κάποιον πολύ καλοκάλαφο άνθρωπο που θέλει πολύ να βοηθήσει και τελικά δεν μπορεί, να βρίσκει δικαιολογίες και να μην το κάνει. Πώς πιστεύεις ότι μπορούμε να σπάσουμε αυτό το. Γιατί πιστεύω ότι καμιά φορά άνθρωποι δεν το κάνουν και επίτηδες. Είναι μια παγίδα που μπορεί να συμβεί αυτό στη ζωή σου. Να το κάνεις χωρίς να το θέλεις. Πώς μπορείς να το αλλάξεις αυτό. Ουσιαστικά... Ποια είναι η ειδοποιώς διαφορά επίσης. Ναι, η ειδοποιώς διαφορά. Ναι. Ναι, ουσιαστικά με ρωτάς πότε κάνει κάποιος virtue signaling Και πότε όχι. και πότε κάποιος πραγματικά βοηθάει στο σκοπό. Ακριβώς. Πάνω σε αυτό ήταν η συνέχεια της ιστορίας μου έτσι κι αλλιώς, η οποία ότι όταν αυτά τα προσφυγόπουλα δεν είχαν πρόσβαση σε σχολείο, Ναι. είπαμε θα κάνουμε σχολείο. Ναι. Και φτιάξαμε ένα προσφυγικό σχολείο μέσα στο hot spot του Αεροκάστρου. Με γενναίους εθελοντές, οι οποίοι μπαίνουν από την πίσω πόρτα, γιατί ήμασταν παράνομοι Ιορδάνοι, για να κάνουν μαθήματα σε παιδιά και ενήλικες. Απίστευτο. Σκέψου, για να απαντήσω στην ερώτησή σου, σκέψου αυτούς τους ανθρώπους. Σκέψου πόσες ώρες περάσανε για να προετοιμάζουν τα μαθήματα. Θα σου πω. Σκέψου πόσες ώρες περάσανε να προετοιμάζουν τα μαθήματα, να έρχονται μέχρι το Ρεόκαστρο, να ξοδεύουν βενζίνες. Σκέψου τον κίνδυνο που διατρέξαν αυτοί οι άνθρωποι. Σκέψου ότι όταν το είπαν στις οικογένειές τους, πιθανότατα αντέδρασαν όπως η μάνα, η δική μου. Ναι. Έτσι. Αλλά αυτοί λέγανε ότι εγώ φίλε θα κάνω το σωστό. Δεν έχει σημασία τι μου λέει η μάνα μου, ο πατέρας μου, ο αδερφός μου, η κοινωνία η ίδια. Εγώ νιώθω ότι πρέπει να κάνω το σωστό. Και έπραξαν το σωστό. Και ουσιαστικά πήγαν και κάναν μαθήματα για να βοηθήσουν τους ανθρώπους να πάνε ένα βήμα παρακάτω. Γιατί ουσιαστικά ήταν ότι εμείς θα κάνουμε το κομμάτι μας, θα το δείξουμε όμως ότι κάνουμε το κομμάτι μας, θα κάνουμε μαθήματα, δεν θα λέμε μόνο στη θεωρία. Και μετά θα κάνει η κυβέρνηση το δικό της. Όπως και έγινε, φίλε. Και αυτό ήταν από τα πράγματα που κερδίσαμε εμείς με τέτοιου είδους πράξεις εκεί πέρα. Οπότε, πού καταλήγουμε? Ότι στο αν κάνεις virtue signaling ή όχι, όλα γυρίζουν γύρω από το στόχο, όλα γυρίζουν γύρω από το... Ίσως τον κόπο, την προσπάθεια. Ναι, όλα γυρίζουν γύρω από τον κόστος ουσιαστικά. Κόπο, προσπάθεια, ισούται με κόστος. Ναι, έτσι. ναι. Και το τελικό αποτέλεσμα που έχεις για το συγκεκριμένο ζήτημα. Ότι άμα πραγματικά πράττεις κάτι το οποίο έστω και λίγο, δεν χρειάζεται πολύ, λίγο θα βοηθήσει πρακτικά λέω, αυτό το σκοπό. Μια δημοσίευση δεν μπορεί να βοηθήσει λίγο. Ρε φίλε, αυτό είναι που είπαμε πριν ότι δεν έχει κανένα κόστος αυτή η δημοσίευση. Ναι, καταλαβαίνω. Έτσι, και να την κάνεις δεν ωφέλει σε κάτι. Ναι. Υπάρχουν τόσα media, τόσα social media, Ποιο είναι το κόστος όμως, ποιο είναι το Έτσι. κόστος. Πώς μπορείς να πεις ότι αυτό κοστίζει και το άλλο δεν κοστίζει. Εγώ θα σου πω για τα μαλλιά που ανέφερες, ότι και στην Ελλάδα σε μια εκπομπή στην τηλεόραση ζητήθηκε από γυναίκες να κόψουν τα μαλλιά τους και κλαίγανε και πονούσαν και είχαν πόνο μέσα τους γι' αυτό. Δεν είναι αυτό πόνος και κόστος?
Πιστεύω, άμα πω την άποψή μου, για τα μοντέλα που κόβουν τα μαλλιά τους στο, πώς το λένε, στο GNTM, θα φάω μεγάλο κάτσελ. Εδώ είμαστε μια σοβαρή εκπομπή, Ιορδάνη, οπότε δεν θα σχολιάσω. Εντάξει, και τι μπορούμε να κάνουμε, πώς θα αλλάξει αυτό εκεί έξω? Κοίτα ρε φίλε, λες πραγματικά. Πώς μπορεί να αλλάξει αυτό? Πραγματικά λες ότι θα κάνω μια δημοσίευση. Ωραία. Είναι ένα κοινωνικό ζήτημα, είναι ένας σεισμός, είναι μια προσφυγική κρίση, είναι για το LGBTQ community και οτιδήποτε μπορεί να σημαίνει αυτό. Λοιπόν, λες, ωραία. Καταρχάς, το ζήτημα με ενδιαφέρει, μου δημιούργησε συναισθήματα. Μοιάζομαι πραγματικά γι' αυτό. Πρέπει να το κάνεις. Υπάρχουν πράγματα, ρε φίλε, υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν μας αγγίζουν. Δεν είμαστε That's okay, ρε φίλε. Δεν είμαστε όλοι, ξέρω εγώ. Εμένα θα με αγγίξει το προσφυγικό. Και είναι δίκαιο να το κάνεις. Εσένα θα σε αγγίξει, δεν ξέρω κι εγώ, το περιβάλλον. Και οποιονδήποτε άλλο θα τον αγγίξει το κάτι διαφορετικό. Ο καθένας μας είναι διαφορετικός. Με αγγίζει αυτό το θέμα. Ένα. Και δεύτερον, είμαι πρόθυμος να κάνω το έξτρα βήμα για να βοηθήσω έστω και λίγο αυτό το σκοπό. Άμα είσαι πρόθυμος, καλώς, κάνω τη δημοσίευση θέλεις και πράξη. Δηλαδή, ρε φίλε, σε φάση δείξε κάτι. Πες μου. Καμιά φορά να δείξεις τη δουλειά του άλλου. Ναι, ρε φίλε. Δείξε τους πραγματικούς ήρωες. Ναι, αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν με τις ώρες, είναι μέσα στα σκατά και σκίζονται. Γιατί όταν τους δίνεις, αντί να δείχνεις εσένα την κάμερα και τη στρέψεις εκεί, αυτοί οι άνθρωποι θα τους βοηθήσει να κάνουν τη δουλειά τους, θα τους βοηθήσει να κάνουν τη διαφορά, θα τους βοηθήσει να βρουν τους πόρους, θα τους βοηθήσει να βρουν τη βοήθεια των πολιτικών. Μπορούν να βρουν χορηγούς, ναι. Έτσι, ακριβώς. Θα τους βοηθήσει να κάνουν τη δουλειά τους. Ή και στην τελική, ρε φίλε, στη χειρότερη. Βάλε ένα donate now, ρε παιδί. Δώστε χρήματα για ένα κοινοφελή σκοπό στον Ερυθρό Σταυρό. Whatever. Αναλόγως με τον οργανισμό ο οποίος συνάδει περισσότερο με τις μεταναστεύσεις. Μας λείπουν ήρωες, μας λείπουν άνθρωποι που μπορούμε να το εμπιστευτούμε πως θα κάνουν πράγματα και όλοι πέφτουν στην παγίδα να πούνε θα κάνω εγώ κάτι από μόνος μου και τελικά δεν κάνουν τίποτα, μάλλον φαίνεται. Οπότε θα έλεγα αυτό που λες. Εσύ τι πιστεύεις πάνω σε αυτό το θέμα, ας πούμε? Σίγουρα οι άνθρωποι δεν μπορούν να κάνουν πράγματα, έχουν την έλλειψη της εμπιστοσύνης, πιστεύω περισσότερο. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν πράγματα, αλλά δεν τους εμπιστεύεσαι ώστε να τους βοηθήσεις εύκολα. Οπότε λες ότι θα το κάνω μόνος μου. Αλλά όταν το λες αυτό, μετά αναλαμβάνεις ένα τόσο μεγάλο φορτίο που τέλει πέφτει πάνω σου και δεν κουνιέσαι καθόλου. Δηλαδή πρέπει να βάλουμε όλοι από λίγο προσπάθεια σε έναν άνθρωπο που μπορεί να το κάνει, όπως το donate. Το donate μπορεί να είναι χρήματα, μπορεί να είναι χρόνος, μπορεί να είναι εξοπλισμός, μπορεί να τον κάνεις πιο δημοφιλής στον δικό σου κοινωνικό κύκλο. Αυτά είναι αληθινά. Αλλά δεν μπορεί ο καθένας να τρέχει μόνος του άναρχα για πράξεις και έργα. Νομίζω ότι θα καταλήξει ένας πύργος της Βαβέλ ο οποίος θα καταπέσει. Δηλαδή πρέπει να μαζεύονται οι άνθρωποι σε ομάδες. Δηλαδή το βρίσκω είναι ένα στοιχείο ατομικότητας. Ο καθένας το κάνει για τον εαυτό του. Αλλά αυτό που λέγαμε, βάλει τον άλλο μπροστά, αλλά το αντέχει το εγώ μας, ρε φίλε, αυτό. Πραγματικά αυτό είναι το θέμα. Μπορείς να είσαι ο τελώνης. Αυτό μπορείς να είσαι ο τελώνης στη σημερινή γαμμένη κοινωνία. Είναι πολύ δύσκολο, ρε φίλε, με τα social media που όλοι το παίζουν οι γαμάτικοι, ξεχωριστοί κλπ. Και πάνω σε αυτό που λες, ρε φίλε, δεν πιστεύω αυτά που λένε οι motivational speaker ότι όλοι είμαστε ξεχωριστοί. Δεν είμαστε όλοι ξεχωριστοί, παιδιά. Αλλά Ιορδάνη, μπορείς να γίνεις ξεχωριστός. Όλοι μας μπορούμε να γίνουμε ξεχωριστοί. Αλλά αυτό θέλει κόπο. Και πόνο. Θέλει κόπο, θέλει πόνο, θέλει προσπάθεια. Μπορείς να γίνεις ξεχωριστός, αλλά θέλει αυτή την προσπάθεια που λέγαμε. Και θα ακουστεί κλισέ, ρε φίλε, αλλά γίνε η αλλαγή που θέλεις να γίνει, που θέλεις να δεις τον κόσμο, ρε φίλε. Ναι. Δηλαδή αυτό υπόθηκε πριν από 100 χρόνια, ακόμα και σήμερα ισχύει στο έπακρο. Ειδικά στην κοινωνία των social media. Έτσι είναι ακριβώς. Πιστεύω ότι πρέπει να κάνουμε πράγματα εμείς, να ανοίξουμε νέους δρόμους για το αύριο, όπως κάνουμε και εμείς σε αυτό το κανάλι σήμερα. Ναι, ρε φίλε, λέμε την αλήθεια. Ακριβώς αυτό. Οι άνθρωποι πρέπει να ανοίξουν νέους δρόμους, να μην φοβούνται και να μοιραστούν. Δηλαδή, έχω ένα συναίσθημα, το μοιράζουμε με κάποιον άλλον, μπορούμε να συνεργαστούμε για αυτό το σκοπό και να βγούμε έξω από το media, να πάμε στην πραγματική ζωή, στην αληθινή ζωή. Και κάπου εδώ, νομίζω πως είπαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Θα χαρούμε να δούμε ξανά, να είμαστε ξανά μαζί σε ένα επόμενο επεισόδιο. Και μέχρι την επόμενη φορά,
Spread the truth. Να λες την αλήθεια. Bye.